Έλα τώρα κοπρόσκυλο στα Αμερικά. Ποιο ρε μαλάκα που με βγάζει μέρα από το παιχνίδι επειδή είχε πετρανώσει ότι θέλει να παίξει μαγιές. Έχει πετάξει στον κόσμο, μην του ξαναπαίξει αρχή για αυτό το αρχίδι. Εσύ πρέπει να πιέσει να μου πεις να κάνουμε πατσάβουρα. Εσύ είμαι ο γαμιάσο. Ο γαμιάς μου είσαι το δεξί μου παπάρι και σε κατουράω. Σε έχουμε σβήσει. Μια πουτάνα που θα πρέπει να σέβεσαι μαλάκα καραγκιόζη. Καμίρε, άκουσε με καλά και θα σου πω τώρα πως έχει ιστορία. Άχι αυτή δεν μοιάζει τηλέφωνο. Μία το βράδυ το μάτς, μία το βράδυ. Λοιπόν, άκου να σου πω τώρα τι θα πας. Έχεις πάει expose σε όλα τα κανάλια. Γιατί βγαίνεις από παιχνίδι, ο κόσμος έρχεσαι λεφτά, τσογλάνια και είχε βγει και σε έξω. Μαλάκα στα μία αυτό που να ζητές στην έμεση. Τι νόμιζες ότι θα πας με τον τρανό και θα πάρεις λεφτά. Αφού μου έρχεται το chat εδώ και που λέει σε θέλει τρανός ρε μαλάκα, κάτσε σκορθώ με τη σκορπίνα ρε μαλάκα. Αγάμι σου βρε πατσάβουρη. Όταν ρε μπάσταρδε, εγώ σέρνα τα λεφτά ρε μαλακαλό. Λίγα από εδώ βρε Λεκένη. Αυτά να πας σκορπιά γιατί πάει να αγοράσει κόσμο. Δεν σε σέβεται κανείς και πάει να τους αγοράσει. Ούτε άγιος σέβεται. Εγώ τον έχω σεβαστεί πιο πολύ από σένα. Σ' αγαπάω. Λέει φάτε το σκορπιό, δεν μπορώ. Σ' αγαπάω, θέλουμε 5K. Λοιπόν, σκορπιά πρέπει να κλείσει το live, ερχόταν να ρίξει ένα λιοντάρι και θα σε έβαζα. Ναι. Έχεις σκεφτεί στα μέρα ότι άμα κλείσω το live δεν θα ξαναδείς νίκη ποτέ. Το ξέρεις Ετοιμάσαι από εδώ και πέρα όπου και να σε βρίσκουμε όποιον παίζεις, εκτός από αυτόν εδώ θα σιγαμάω του τάμ τερερί. Τέλεια. Όχι αδερφέ, μου στείλε εδώ μήνυμα. Χθες το βράδυ. Πριν την πω οι άλλοι, κάτσε μην φάνει τίποτα. Άλλοι. Όπου σε βρίσκω θα σιγαμάω στα μέρα. Μπάμε. Small boy μπάμε. Ο άλλοι είναι μια επαφή. Πριν την boy. Τι με νοιάζει ρε τι μου δείχνεις εκεί πέρα. Βρε κάνε μας τη χάρη εδώ πέρα δεν έχουμε μπει κατάταξη κάκαρα. Τον αρχηγό φάγαμε. Πάμε μία το βράδυ χθες το καλοκαίρι. Γιατί νομίζεις ότι θα μπεις κατάταξη Θα σου εξηγήσω εγώ πώς θα το. Αν δεν παράγανε στον αρχηγό τα γιούνι και τα λιοντάρια κάτι θα κάναμε. Τι να κάνουμε πατσάβουρα. Θα τα φας μέσα στα μούτρα όλα στα μέρα. Όπου σε βρίσκω θα σας κάνω εγώ να μην σε αυτά τι είναι που με βάζεις με τη σκορπίνα. Τι λες ρε που με βάζεις με το καλυστέρι. Εσύ είναι μαλάκα σκορπίνα, σε βλέπω πες με το λαμάι και μισχέστερμα, σε μισή. Σε μισή πιο πολύ από μένα. Το καταλαβαίνεις και τον γλύφεις. Γλύφεστε και μισχέστερ μαλάκα. Είσαι ό,τι χειρότερο υπάρχει εδώ πέρα μέσα μαλάκα. Κατηγορείς όλο τον κόσμο ρε μπαγλαμά. Κατηγορώ, τι κατηγορώ. Όλους τους κατηγορείς, νομίζω ότι είσαι ο καλύτερος εδώ πέρα μέσα. Τι νομίζω ότι είσαι. Γιατί εσύ νομίζω ότι είσαι. Τι προσφέρεις, εσύ με μιλάς ρε άχρηστο. Ρε μαλάκα, έχεις αδεραπωτήσει στα αρχίδια μου, δεν σε ξέρει κανείς. Τι προσφέρεις ρε μαλάκα. Αυτό να προσφέρεις, χόρεψε λίγο έτσι να προσφέρεις. Έχεις γοστάρει κόσμος. Λοιπόν, ήρθε ώρα να δούμε την προσφορά του σκορπιού.